Πριν ξεκινήσω πολλές φορές να μιλάω, πιάνω τον εαυτό μου να είναι κάπως πιεσμένος στο θέμα πώς θα μιλήσω, με ποιο τρόπο θα καταφέρω να μεταφέρω το φως της αλήθειας στους δικούς μου ανθρώπους, έτσι ώστε να μην τους πληγώσω, να μην τους μπερδέψω, πώς θα καταφέρω να μεταφέρω το φως της αλήθειας δίχως να προσθέσω βάρος αθελά μου, δίχως να περιορίσω μια ψυχή εκεί που η πρόθεσή μου είναι η κάθε ψυχή να ανοίξει τα τέρα της και να πετάξει. Πραγματικά κάθε φορά που μιλάω τρέμω στη σκέψη ότι μπορεί να υπάρχει ένα εγώ κρυφό μέσα μου, ακόμα ένα μικρό κεφαλάκι φιδιού που δεν το πήρα χαμπάρι, και έρχομαι με τη γνώση να σας κεντρήσω το ενδιαφέρον για να σας ρίξω μέσα σε κάποιο φιδίσιο, ύπουλο, υποχθόνιο, καταχθόνιο εγωισμό. Ξέρεις τι σημαίνει εγωισμός? Εγώ να είμαι ο δάσκαλός σου, εγώ να είμαι ο Θεός σου, εγώ είμαι αυτός που πρέπει εσύ να ακούς ντε και καλά. Όποιος προσκοληθεί στο πρόσωπό μου και σε αυτά που λέω, δίχως να τα ερευνήσει με την καρδιά του, δίχως να ψάξει, αλλά του αρέσω, δεν είναι ελεύθερος. Κανένας από εσάς που με ακούει δεν θέλω με τίποτε, σας διώχνω να προσκοληθεί στη χρειά της φωνής μου, στο πρόσωπό μου, στον τρόπο που κάνω παραγωγική, στον τρόπο που σκέφτομαι. Κανείς. Αλλά όλοι πάρτε αυτά τα εργαλεία και μείνετε στο ότι είναι εργαλεία για να βρείτε το φως μέσα σας. Συνέλθετε στον εαυτό σας. Μέσα σας είναι τα πάντα. Σας χαρίζω τα εργαλεία αυτά που θα χαρίσω και σήμερα και κάντε ό,τι νομίζετε, χειριστείτε τα όπως μπορείτε και καλή φώτιση. Καλή φώτιση σε όλους, χωρίς καμία προσκόλληση. Πουθενά. Πουθενά. Η πεταλούδα όταν είναι σπέρμα αναγκάζεται να απορριφθεί με το έτσι θέλω μέσα σε θηλυκό σώμα. Απόρριψη. Απόρριψη. Αφήσαμε ένα κόσμο ασφαλή. Ήθελε σταθερότητα το σπέρμα της πεταλούδας. Και τότε είδε μέσα από αυτή την αλλαγή ένα ευρύχωρο χώρο. Μια θηλυκή πεταλούδα φιλοξένησε το σπέρμα αυτό στη κοιλιά της. Τι ωραία θερμοκρασία, είπε. Καλά φοβόμουνα. Τι φόβος ήταν αυτός εκεί που ήμουν. Τι περιορισμός, και νόμιζα ότι είμαι ασφαλής. Αυτό θέλουμε, ασφάλεια. Ασφάλεια. Και σταθερότητα. Αυτό σου λέει το Matrix. Ψέματα. Τα ερπετά, οι οχές, οι διδάσκαλοι, όλοι εκείνοι που συντελούν την πυραμίδα του σκότους και την κρατούν όρθια εις φάρος. Σταθερότητα. Μη με κουνείς με μετακινήσεις. Φόβος. Και τότε λέει το σπέρμα, πολλαπλασιάστηκα. Τι ευρυχωρία. Όταν ολοκληρωθεί ο καιρός, απορρίπτεται ξανά πάνω σε ένα φύλλο. Φόβος. Πού πάμε. Πού πάμε. Έρθει το θάνατος. Από μια παλιά κατάσταση τώρα πώς θα μετακινηθούμε. Αυτό ισοδυναμεί με θάνατο. Πώς θα μετακινηθούμε σε μια νέα κατάσταση. Και τότε αρχίζει αυτό το αυγό να αναπτύσσεται όλο και πιο πολύ, να βρίσκει ένα χώρο ευρύχωρο και λέει πω.
Πω. Πόσο περιορισμένη προνήθη ήμουνα. Μέχρι την ώρα και τη στιγμή που τα πράγματα αρχίζουν και δυσκολεύουν. Δεν πάει άλλο το πράγμα, αδελφέ, το σύστημα έχει φρακάρει, δεν το βλέπεις. Δεν το βλέπεις. Τι ζούμε σήμερα. Τι είναι αυτή η κατάσταση σήμερα. Περιορισμός από πάνω, από κάτω, δεξιά και αριστερά. Μέχρι που θα σκάσουμε και θα βγούμε πάνω σε ένα φύλλο. Πω. Καλά ήθελα και να ξέρα ποιοι είναι εκείνοι που μας τρομάζουν. Ότι αν σκιστεί το κουκούλι, κόλαση, θάνατος. Ποιος έπλεξε αυτό το κουκούλι? Αν και ήταν του περιορισμού, ναι μεν είχα ασφάλεια, αλλά μετά από ένα όριο κινδυνεύω να χάσω τη ζωή μου εάν δεν καταφέρω να σκίσω το κουκούλι. Όποιος αναπτύσσεται μέσα σε κουκούλι και απαιτεί το κουκούλι να μην σχιστεί, τότε έρθει το δεύτερος θάνατος. Αλλά τώρα τα πράγματα πήγαν καλά. Ιησού Χριστέ μου, δόξα μεγάλη. Ένα απέραντο φύλλο, μπορώ να ταξιδέψω. Τραβάω οξυγόνο με ένα άλλο τρόπο. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι είναι αυτό το σώμα? Δεν το αναγνωρίζω. Και πάνω που το συνείδησα αυτόν τον κόσμο, δεν νιώθω καλά. Κάτι νιώθω μέσα μου να συμβαίνει. Πρόσεξε, πρέπει να παραμείνεις κάποια εκεί έξω. Το σκότος. Μην ακούς κανέναν. Έλα να σε οδηγήσω εγώ μεσάζοντας στον ουρανό. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι παρέμεινε κάποια μέχρι το θάνατό σου. Και μετά θα εισχωρήσεις σε ένα άλλο κόσμο. Ποιον άλλο κόσμε? Τους σκότους. Να το και το καινούριο σώμα. Σκίζεται. Τότε βγαίνει μία πεταλούδα, η οποία δειλά ξεδιπλώνει τα φτερά της, τα οποία έχουν μαύρο και χρυσό χρώμα. Τη βλέπετε την πεταλούδα? Ελπίζω τη βλέπετε. Δεν θέλω να πιστεύω ότι ευνούχησαν τελείως την φαντασία σας. Ελπίζω να έχει μείνει ένας πνευματικός όχης, ο οποίος θα βγάζει σπέρματα φαντασίας και ας διέλυσαν τον ένα πνευματικό. Ας έμεινε ο άλλος. Να πέσει λίγο σπέρμα στο χωράφι του νου να γεννήσει τη φαντασία της πεταλούδας. Δείτε τι τώρα είναι μαύρη με χρυσά χρώματα. Γιατί να είναι μαύρη? Ας κάνουμε τώρα μια ανάλυση μπουρδολογίας. Ό,τι και να πεις Αντώνη, είσαι βλάκας. Το σύστημα είπε ότι είσαι βλάκας. Αν το είπε το σύστημα, θα έχει δίκιο. Η πεταλούδα τώρα βλέπει ένα δάσος ατελείωτο. Θα πρέπει όμως, αφού χαρεί και γευθεί, να κατανοήσει ότι τα φτερά της είναι μαύρο με χρυσό. Μαύρο γιατί είναι θνητή και φέρει ενέργειες του σκότους, του Μάτριξ, είναι κομμάτι του παιχνιδιού. Πρέπει όμως να μην κερδίσει το χρώμα εκείνο το ενδιαφέρον της. Θα πρέπει να δει και το χρυσό. Φέρω κάτι χρυσό. Φέρω κάτι ουράνιο. Κάτι αθάνατο. Πεταλούδα μου, εσύ, όσο και αν είναι το πέταγμά σου, είσαι πεταλούδα. Δούλεψε με το χρυσό χρώμα αναγνωρίζοντας ότι φέρεις και το σκοτάδι. Εκεί υπάρχει ο ήλιος, καλή μου πεταλούδα. Δείτε την πεταλούδα τώρα. Ο ήλιος είναι εκεί, φωτίζει τα μάτια σας και η πεταλούδα προχωράει γιατί πήρε απόφαση προς τον ουρανό. Όχι, μη! Θα καείς, θα θανατωθείς, επέστρεψε πίσω, έλα εδώ. Γιος σου, οραματίσου, έχουμε τόσα πράγματα σε αυτόν τον κόσμο.
Έχουμε τόσα... Μη μου φεύγεις. Μην φεύγεις. Έλα χέρου τη ζωή. Κάνε τη βόλτα σου αδελφέ. Τι σου πάνε και πήραν τα φτερά σου αέρα και φεύγεις. Ποιος σου είπε να σηκώσεις τόσο εγωιστικά το κεφάλι σου και να δεις το χρυσό φως του ήλιου, το οποίο είναι ίδιο με τα φτερά σου. Μήπως αμάρτησες και είσαι ικανή, τόσο ικανή ώστε να πιστέψεις ότι το χρυσό χρώμα του ήλιου έχει κάτι κοινό με τα χρυσές γραμμές πάνω στα φτερά σου. Μη μου πεις ότι πίστεψες ότι είσαι κομμάτι του ήλιου. Συμμορφώσου και κοίτα το μαύρο χρώμα και έλα μαζί να οραματιστούμε, θα σε βοηθήσω. Έλα να έλξουμε την ευημερία στη γη. Έλα να προσκυνήσουμε εικόνες. Έλα να ταπεινωθούμε με μια ταπεινοεγωιστική ταπεινοφάνεια νεκρική. Χαμένο στο κεφάλι τώρα. Το σκασμό. Αλλά η πεταλούδα, για κακή τύχη τους, φεύγει. Τη βλέπετε? Φεύγει. Όλο και πιο μικρή. Το φως τώρα με ενοχλεί. Εισχωρεί στον αληθινό κόσμο. Μας εγκατέλειψε η πεταλούδα. Τι θα γίνουμε τώρα εδώ πέρα? Ποιος θα γεμίσει αυτό το παράδεισο? Ποιος θα γεμίσει το οπτικό μου πεδίο? Με ποιον θα ασχοληθώ? Κάτι πρέπει να βρω. Αγνά. Νέες προνύμφες. Άφησε τον εαυτό σου τώρα να πεθάνει όσες φορές χρειαστεί. Φύγε. Δεν είσαι ο Δέδαλος, αλλά ούτε και ο Ίκαρος. Δεν χρειάζεται να πέσεις στο βράχο της Ικαρίας. Η γνώση του κόσμου τούτου ξέρεις τι είναι? Όχι, πεταλούδα. Κίτρινο κερί που μοιάζει με χρυσό αλλά λιώνει. Γιατί δεν αντέχει τη θέρμη της αγάπης του ήλιου του νοητό του. Της δικαιοσύνης ήλιε νόητε. Δεν άντεξαν τα φτερά. Να τον αγαπητό Υιό στο βράχο. Γιατί φούντωσε και πίστεψε στο δικό του πέταγμα. Ένα κοσμικό πέταγμα, αυτό που σου λέει θετική ενέργεια. Θετική ενέργεια, άνοιξε τα φτερά σου. Το Matrix, ο κόσμος υπακούει σε σένα και μπορεί να σου φέρει ό,τι θέλεις. Είσαι ζεν. Όλα αυτά είναι λόγος. Και το Matrix ξέρει πολύ καλά να σου σφίγγει όλο και πιο πολύ το λουρί. Το Matrix ξέρει πολύ καλά να φτιάχνει ιστούς. Το Matrix ξέρει πολύ καλά να φτιάχνει κουκούλια και να σου ρουφάει τους χυμούς αφού σε κρεμάσει ανάποδα. Μαμαράχνη Matrix. Ο ιστός του διαδικτύου. Καλή μου κάμπια. Αύριο είναι η ημέρα σωτηρίας. Μέχρι τότε, την σήμερα ημέρα, κάνε αυτό που σου λέω. Ο λόγος του σκότους. Επιστολή προς Κορινθίους Β6 κεφάλαιο 2 στίχο, επειδή λέει «Σε καιρό δεκτό σε εισάκουσα και σε ημέρα σωτηρίας σε βοήθησα». Πρόσεξε, τώρα είναι καιρός ευπρόσδεκτος. Πρόσεξε για δεύτερη φορά, τώρα είναι η ημέρα σωτηρίας.
Δεν υπάρχει αύριο. Τώρα είναι τόσο κοντά η ουράνιο βασιλεία που πασχίζουν και δίδουν πόνο άπαντες με εκοφαντικούς θορύβους και ήσυχες ταραχές για να μην δεις την απλότητα της σωτηρίας η οποία βρίσκεται εντός ημών εστί ουράνιο βασιλεία, λέει το Ευαγγέλιο. Εκεί βρίσκεται. Το είπα σε προηγούμενο βίντεο. Τώρα, γιατί δεν υπάρχει αύριο, τόσο απλά τώρα είσαι σωσμένος. Μη δεχτείς κάτι λιγότερο από αυτό που άκουσες σήμερα. Είναι ψέματα. Μη δεχτείς κάτι λιγότερο από το πέταγμα στον ήλιο. Ρωμαίους 13 και 11. Και μάλιστα γνωρίζοντας τον καιρό ότι είναι ήδη ώρα να εγερθούμε από τον ύπνο, επειδή η σωτηρία βρίσκεται σε εμάς πλησιέστερα παρά όταν πιστέψαμε. Τον ύπνο τον επιφέρουν όλοι εκείνοι που θέλουν να κοιμάσαι μέσα σε κάποιο κουκούλι ή μέσα στο σώμα της κάποιας και να έρπεις πάνω σε ένα φύλλο. Είναι κάποιοι εδώ αυτή τη στιγμή που αυτό που ζητάνε είναι να μείνει στον ύπνο και εγώ σου φωνάζω ότι είναι ήδη η ώρα να εγερθείς από τον ύπνο. Τώρα μην περιμένεις να παραδώσεις καλή ψυχή. Τώρα είσαι σωσμένος. Πίστεψε σε αυτό και μην δεχτείς όλα εκείνα που λένε είσαι δειλός, δεν σου αξίζει η ουράνιο βασιλεία, είσαι αμαρτωλός, κοίτα στο παρελθόν τι έκανες, πάρε ενοχή και ποιος είσαι εσύ, εδώ έχουμε τόσους Άγιους που προσπάθησαν μέχρι το τέλος. Όλα αυτά είναι ψήθυροι. Η νύχτα προχώρησε, δε η μέρα πλησίασε, ας απορρίψουν λοιπόν τα έργα του σκότους. Το σκότος έχει κάποια έργα που τα επιβάλλει μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σου τα επιβάλλει τα έργα μέσα από την οικογένεια, τα έχουμε διαβάσει, να τα πράξεις τα έργα, μέσα από τη δική σου οικογένεια, μέσα από την οικογένεια την οποία βγήκες κάποτε, του πατέρα σου και της μητέρας σου, του παππού σου και της γιαγιάς σου, σου τα επιβάλλει μέσα από τη γειτονιά σου, τον πρόεδρο του χωριού, τον δήμαρχο, τον πρωθυπουργό. Από τα πάντα σου επιβάλλει τα έργα. Μέχρι και στα όνειρα σου επιβάλλει να πράξεις έργα. Σου κάνει πλήση εγκεφάλου το σκότος. Ακόμα και στα όνειρα. Και ντύσου λοιπόν τα όπλα του φωτός. Μη δεχθείς τίποτε λιγότερο. Άσε τις φεντώνες. Πάρε εκείνο το πυρηνικό όπλο του φωτός που λέγεται Χριστός. Λόγος. Και όχι τυπικά είναι κάποιος Χριστούλης εκείνη την εποχή. Τώρα είναι η ώρα της σωτηρίας. Άρα σας δείχνω ότι η δύναμη είναι στα χέρια σου τώρα. Επιστολή προς Εφεσίους 5 και 11. Και μη συγκοινωνείτε στα άκαρπα έργα του σκότους, μάλλον δεν να τα ελέγχετε, επειδή εκείνα που γίνονται από αυτούς κρυφά είναι αισχρό και να τα λέει κανείς. Όλα όμως καθώς ελέγχονται από το φως γίνονται φανερά, επειδή κάθε τι που φανερώνεται είναι φως. Άκουσέ με. Γι' αυτό στο 14ο στίχο λέει σήκωσή που κοιμάσαι και αναστήσου από τους νεκρούς. Σήκω εσύ που κοιμάσαι με όλα αυτά που έχεις πιστέψει από την ώρα που βγήκες από την κοιλιά της μάνας σου, διότι δεν σου ανήκουν όλα αυτά που έχεις πιστέψει, δεν είσαι εσύ όπως σου είπαν ότι είσαι. Καν δεν έχεις γνωρίσει την προσωπικότητά σου.
Σου είπαν ότι είσαι έτσι και αλλιώς και γιουβέτσι και δεν είσαι τίποτε από όλα αυτά. Ψέματα λένε όλοι. Άφησέ τους. Πολλοί από αυτούς ευσυνείδητα γνωρίζουν τι κάνουν. Ψέματα λένε όλοι. Άφησέ τους. Άλλοι δεν γνωρίζουν τι κάνουν. Και οι δύο καταστάσεις θα σε βυθίσουν στο σκότος. Γι' αυτό ξαναλέω στο 14ο στίχο λέει: σήκω εσύ που κοιμάσαι και αναστήσου από τους νεκρούς και θα σε φωτίσει ο Χριστός. Η απόφαση είναι καθαρά δική σου και με περιμένεις κανένα σοφό. Μην κρίνεις ποιος είναι σοφός. Διδάσκαλο ή πνευματικό αυτήν του κόσμου. Η απόφαση στο να σηκωθείς πάνω στα πόδια σου είναι καθαρά δική σου. Καθαρά δική σου. Κατάλαβες τώρα ότι όλοι είναι νεκροί μέχρι να αναστηθούν. Πάρτε τη φώτιση του Χριστού που είναι ενέργειες λόγου, οι οποίες θα ξεκλειδώσουν με νέο τρόπο τα πάντα να βλέπετε και να τα κατέχετε. Θα ξεκλειδώσουν και όλα με νέο τρόπο θα τα βλέπετε, θα τα κατέχετε και θα τα επεξεργάζεστε. Θα είστε παρόν απόν νεκροί για τον κόσμο, ζωντανοί για το Θεό. Μη παίζουν με τα συναισθήματά σας. Όλοι οι νεκροί έχουν έντονο συναισθηματικό κόσμο. Το τονίζω. Όλοι οι νεκροί έχουν προσκολήσεις και έντονο συναισθηματικό κόσμο. Παρατηρήστε ότι τα πράγματα που γίνονται κρυφά είναι πάντοτε από το σκότος. Μυστήρια. Σας έχω μιλήσει για τα μυστήρια. Σας τα έχω λύσει όλα. Σας τα έχω λύσει αν θέλετε να σας τα έχω λύσει. Αν δεν θέλετε να σας τα έχω λύσει και δεν αρέσκεστε σε αυτά που σας λέω, δεν θα είναι λυμμένα. Διότι ό,τι δέσετε στη γη θα είναι δεμένο και στον ουρανό. Και ό,τι λύσετε στη γη θα είναι λυμμένο και στον ουρανό. Αυτές είναι οι ερμηνείες κάποιου αιρετικού που σας μιλάει σήμερα. Ίσως και τρελού, δεν ξέρετε. Εδώ λοιπόν έχετε τον πλήρη έργο και το σκότος έχει άκαρπα έργα όπως πορνείες, ακαθαρσίες, πλεονεξίες και ειδωλολατρίες, οι οποίοι άνθρωποι που ενεργούν με όλα αυτά ουράνιο βασιλιά δεν βλέπουν και πώς να δουν. Πώς να δει ένας κολλασμένος ουράνιο βασιλεία. Τον δικάζει ο Χριστός ποτέ, αφού ο Χριστός ήρθε να σώσει. Μόνος σου κρίνεσαι, φίλε και φίλοι μου. Μόνος σου δημιουργείς ένα αρνητικό περιβάλλον και δίδεις χώρο στους βασανιστές σου. Θα το δούμε παρακάτω. Πρώτη Θεσσαλονικής επιστολή, 5 κεφάλαιο και 5 στίχο. Όλοι εσείς είστε γη του φωτός και γη της ημέρας. Όταν λέει γη εννοεί ανθρώπινες ψυχές, κλινικές και αρσενικές. Δεν είστε της νύχτας ούτε του σκότους. Άρα λοιπόν ας μην κοιμόμαστε όπως οι λοιποί, αλλά ας αγρυπνούμε, ας εγκρατευόμαστε. Σας είπα ότι υπάρχουν οι έμψυχοι που έχουν φως και ζωή μέσα τους, αλλά μπορεί να συμπεριφέρονται όπως τα NPC, όπως όλους αυτούς τους σκοτεινούς και να αντιγράφουν μια σκοτεινή συμπεριφορά. Ναι, σας το είπα, ναι. Εδώ πέρα σου τονίζω και εγώ και σου λέω, πρόσεξε, είσαι και μην δεχτείς τίποτε το λιγότερο, γιος του φωτός. Είτε θηλυκή τώρα μορφή έχεις, είτε αρσενική, παραμένεις σαν άνθρωπος να είσαι γιος του φωτός. Πλάσμα φωτεινό. Αλλά πρόσεξε, δεν είμαστε της νύχτας και του σκότους, γιατί υπάρχουν κάποιοι του σκότους. Άρα ας μην κοιμόμαστε. Ναι, είναι αυτοί που περιέγραψα πριν, που έχουν συμπεριφορά άσχημη γιατί κοιμούνται ακόμα. Δεν έχουν αναγεννηθεί, δεν έχουν δεχθεί να πετάξουν προς τον ήλιο. Δεν έχουν δεχτεί να απεγκλωβιστούν από την οικογένειά τους, από το παιδί τους, από τις προσκολήσεις τις ειδωλολατρικές. Όποιος λατρέψει τον κόσμο πάνω από ένα όριο θεωρείται ειδωλολατρία. Και έτσι πορνεύεις στο πνεύμα και βλέπεις τον κόσμο της ύλης. Λες και είναι ένα πράγμα το οποίο άλλο σαν και αυτό δεν υπάρχει, γιατί σου το υπερεκτιμούν οι οντότητες σκοτεινές ή φτάνουν στον πάτο. Και σε δύο περιπτώσεις έχασες. Στη μία παθαίνεις κατάληψη και στην άλλη έπαρση και στα δύο καταστροφή. Και δεν βλέπεις ότι κοιμάσαι, γι' αυτό μη κοιμάσαι όπως οι υπόλοιποι. Αλλά να αγρυπνείς. Πώς αγρυπνείς? Να έχεις ανοιχτά τα μάτια?
να ακούς και να επεξεργάζεις από πρώτο χέρι αυτά που σου λέω, για να μην βρεθείς χυμισμένος μαζί με τους άλλους. Δεν χρειάζεται. Ούτε να υπερεκτιμάς αυτό το σύστημα όπως σου προείπα, για να παραμένεις χυμισμένος. Ακούς τι σου λέω. Το Matrix σε επιβραβεύει και σου δίνει πολλά, όχι σε δει και τσινάς και αντιδράς, πολλά ωραία δωράκια για να παραμείνεις κοιμισμένος, ή για να σε κοιμήσει και να σε αποτελειώσει, σε χτυπάει με άλλο τρόπο και σε υποβιβάζει, τα βλέπεις όλα μαύρα. Κατάλαβες τις δύο τεχνικές και οι δυο στο ίδιο αποτέλεσμα σε φέρνουν. Στο να πορνεύσεις και να προσκοληθείς με το ζόρι. Αυτό το Matrix, οι άρχοντες που κρύβονται μέσα από το Matrix και το διαχειρίζονται, σε θέλουν με το ζόρι υποσκολλημένο εδώ. Πού θα πας, πεταλούδα μου? Κάτι που μου αρέσει στον 9 στίχο του ιδίου κεφαλαίου, δεδομένου ότι ο Θεός δεν μας προσδιορίσε, όπως σας μαθαίνουν άλλοι, σε οργή, αλλά για απόλαυση σωτηρίας, διαμέσου του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Όχι να πάω να προσκυναστούμε στον Χριστό διαμέσου, σημαίνει ότι θα κάτσω να μελετήσω και ό,τι λέει ο Ιησούς Χριστός θα το πράξω. Σε αυτά δεν σηκώνει ούτε παρεξήγηση, ούτε άλλες ερμηνείες, ούτε τίποτε. Το περισσότερο και τίποτε το λιγότερο. Θα ακολουθήσουμε τις τεχνικές αυτές. Θα πάρουμε τα κλειδιά του Ιησού Χριστού, τα εργαλεία του Ιησού Χριστού και θα μοιάσουμε, θα γίνουμε χρηστές συνειδήσεις, έξυπνοι πλέον μέσα σε ένα κοιμισμένο κόσμο. Που τυφλός οδηγεί τον τυφλόν και τον ρίχνει στο χαντάκι μέσα. Και νεκρός στάβει τον νεκρό του. Στο κατά Μανθαίον κεφάλαιο 12 και 36 στίχο θα δείτε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο ώστε να πολεμήσετε το σκοτάδι με το φως και την αγάπη. Δεν μπορείς να το πολεμήσεις αλλιώς. Με αγάπη αποστασιοποιείσαι από το Matrix, το παρατηρείς και αρχίζεις και βαράς μόνο με φως. Δηλαδή την προσωπική σου ανάπτυξη. Όσο αναπτύσσεται θα αγριεύει αυτό, θα προχωράσει. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Θα δείτε κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Πώς μπορείς να παραμείνεις προσκολλημένος στο Matrix, το γνωρίζουν οι άρχοντες του κόσμου, αλλά δεν διδάσκεται και δεν δίδεται σημασία σε αυτό όπως πρέπει. Για να ξεκλειδώσετε και εσείς όλα τα λουκέτα που σας κρατάνε δεμένους με βαρύδια στον πάτο της ταραγμένης θάλασσας. Μίας συνειδητότητας κοσμικής τρελής κατάστασης. Επειδή από τα λόγια σου θα δικαιωθείς και από τα λόγια σου θα κατακριθείς. Λέει και αυτό το συγκεκριμένο. Τι θέλει να πει εδώ? Δεν υπάρχει Χριστός να σε κρίνει. Πρόσεξε. Δεν υπάρχει Χριστός να σε στείλει στην κόλαση. Μόνο σου κάνεις κρίση. Σας λένε ψέματα ότι θα σηκωθούν νεκροί από τα μνήματα. Ότι θα μην γίνει καύση νεκρού γιατί τα έντερα και οι κοιλιές δεν πρέπει να καούν, γιατί θα τα ξαναπάρουμε πίσω. Πράγματα αρρωστά για να κολλάσει αυτά. Δεν έχουν έτσι τα πράγματα και ποτέ τα Ευαγγελία δεν είπαν αυτό το πράγμα. Αλλά σε κάνουν να πιστεύεις σε έργα, πράγματα, καταστάσεις, ενέργειες νεκρές που δεν ωφελούν σε τίποτε. Για να μην εργαστείς πάλι στο εδώ και το τώρα, για να μην αναγνωρίσεις το φως σου, θα περιμένεις, θα χρονοτριβείς, θα λογομαχείς, θα τρελαίνεσαι για το αν καεί ένα σώμα ή δεν καεί ένα σώμα, γιατί θα ανοίξουν τα μνήματα. Το μνήμα το πρώτο που θα πρέπει να ανοίξει είναι το κεφάλι σου. Μεγαλύτερο μνήμα από το κεφάλι σου δεν ξαναείδε άνθρωπο στη γη. Παρά μονάχα εσύ όταν θα πας μπροστά στο καθρέφτη το πνευματικό και κοιτάξεις και συγκριθείς με τα πνευματικά, τα ουράνια, τα αθάνατα, τότε θα δεις τη μνηματάρα που σου έχουν χτίσει όλα αυτά τα χρόνια με μάρμαρα και επιγραφές. Εδώ κοίταται ο μελλοντικός σωσμένος, ο οποίος χάθηκε στο παρόν. Κάπου μέσα στον εαυτό του και ψάχνει να τον βρει. Κάπου μέσα στον εαυτό σου αν χαθείς και ψάχνεις να σε βρεις, είσαι πιο νεκρός από τους νεκρούς ζωντανούς που υπάρχουν πάνω στη γη. Προσοχή στα λόγια μου, γιατί δεν είναι δικά μου. Είναι λόγια φωτός, αγάπης, πρόνοιας, ειρήνης, και σου κρούω τον κόδωνα της ελευθερίας. Δεν κρίνει λοιπόν ο Θεός, αλλά
Σας λέω δε ότι για κάθε αργό λόγο που θα μιλήσουν οι άνθρωποι θα λογοδοτήσουν για αυτόν κατά την ημέρα της κρίσης. Και πιστεύουν οι άνθρωποι ότι για κάτι που είπα και δεν είχε ουσία θα λογοδοτήσω κάπου σε ένα δικαστήριο, γιατί μέχρι εκεί φτάνει η ερμηνεία τους, στους κώδικες που δόθηκαν από τον πατέρα του ουρανού. Αργός λόγος δεν είναι αυτό το αστείο που έκανε σήμερα τόσο απλό. Είναι ο λόγος έχει ενέργεια, στο λέει παρακάτω. Και εσύ δεν βγάζεις ισχυρές δηλώσεις όπως είμαι παιδί Θεού. Η πραγματική μου φύση, δες τώρα ότι θα σου πω λόγους που δεν είναι αργοί για να καταλάβεις και να συγκρίνεις τι θέλει να πει. Όχι αυτά που σου λένε. Άκου, θα σου πω τα αντίθετα από τους αργούς λόγους. Είμαι Υιός Θεού. Είμαι φως και αγάπη. Είμαι ένα και δεν χρειάζεται να δείξω κάτι με το όλον. Είμαι παντού και μέσα στο Θεό. Δεν είναι ο Θεός μακριά μου, γιατί είμαι κομμάτι Του. Είμαι κομμάτι της ειρήνης, είμαι η ειρήνη, είμαι η υγεία, είμαι χρηστή συνείδηση και αναγνωρίζω ότι στα φτερά μου παίρνω λίγο μαύρο χρώμα. Ζω σε ένα κόσμο που παίρνω μαθήματα και προχωρώ και κάνω δηλώσεις όχι αργές. Αυτά ενεργούν και δεν είναι αργοί λόγοι, γιατί ο λόγος, δια του λόγου έγιναν τα πάντα και είναι ενέργεια. Ενέργεια είτε σας αρέσει είτε όχι. Εδώ λοιπόν δεν εννοεί αυτό που πιστεύει το 99,9 μήπως το 100% των ανθρώπων και μόνος βρίσκομαι εδώ και δεν το λέω εγωιστικά να σας λέω αυτή την ερμηνεία. Αργός λόγος είναι, θα σας πω τώρα τον αργό λόγο για να το καρπίσετε μια και έξω και να ξεκλειδώσετε ένα λουκέτο ακόμα. Παιδί μου πρόσεξε μη χάσεις το μυαλό σου. Παιδί μου, εκεί που πας καλά είναι αυτό που ακούς. Το ψάξα να τα λέει καλά. Εγώ σ' αγαπάω, το λέω για την αγάπη σου. Ναι, ρε μήπως μην πλεχτώ σε πολλά. Πρέπει και εγώ να κάνω κάτι στη ζωή μου να προκόψω. Δεν μπορεί ο κ. Γιώργης να προχώρει. Τουλάχιστον να παντρευτώ, να κάνω κανένα παιδί. Να αλλάξω το αυτοκίνητο, πάλι στο αυτοκίνητο, πώς κυκλοφορώ έτσι. Κοίτα να δεις. Πετυχημένος άνθρωπος με καλή δουλειά. Πετυχημένος άνθρωπος ίσον άνθρωπος με λεφτά. Έξυπνος άνθρωπος με πτυχίο. Πρέπει να σπρώξω σε αυτή την κοινωνία τι θα γίνω. Άκου να δεις. Τιμούμε τους πατέρες της εκκλησίας, ακούμε και υπακούμε και δεν σηκώνουμε και βάλει. Ό,τι πούν αυτοί. Τέλος. Γιατί έχουν αναλάβει τη σωτηρία μου. Δεν χρειάζεται, έχουν τον Άγιο Λόγο αυτοί, τον ενεργό. Εγώ δεν χρειάζεται να μιλώ. Δεν χρειάζεται. Μένω ταπεινός εγώ αμαρτωλός. Κοιτάτε πόσους αργούς λόγους μπορώ να σας λέω πολλή ώρα. Όχι, η ντομάτα είναι ακριβή. Τι θα γίνουμε ρε παιδιά αν εισβάλλει η Τουρκία γάμο, το έρθει το Αντίχριστος. Άκου αργούς λόγους. Πώς είμαι έτσι σήμερα ρε γάμο του. Κοίτα πως είμαι έτσι. Ρε γάμο του, άλλο τον έκανες πιο ωραίο. Εγώ είμαι πιο... Τι κρέμα να πάρω σήμερα, να γίνω λίγο καλύτερο σήμερα, να βελτιωθώ. Ναι, λαμπερό πρόσωπο ίσον χαρούμενο πρόσωπο. Λαμπερό πρόσωπο, χαρούμενο πρόσωπο. Λευκό χαμόγελο σημαίνει χαρά στην καρδιά. Πού θα πάμε σήμερα, με ποιους θα συναναστραφούμε, ποιους θα κάνουμε παρέα. Πρέπει να έχουν και κάποιο επίπεδο. Ακούστε αργούς λόγους. Έλα μωρό μου, τι έγινε. Με τη γυναίκα μου δεν τα πάω με μωρέ καλά. Δεν είναι ότι την απατάω. Εντάξει, δεν τη χωρίζω κιόλας γιατί καταλαβαίνεις μου κάποια παιδιά, αλλά είμαστε σαν χωρισμένοι. Δεν πειράζει, δεν είναι απάτη να βρεθούμε γιατί κανονικά είμαστε χωρισμένοι, αλλά δεν μπορώ να τη χωρίσω. Έλα ρε μαλάκα, πώς πήγε ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Αλλά εσύ είδες τι έγινε. Βγάλανε τα κάστανα του Παϊσίου. Είναι ικανοί να σας πείσουν ότι ο Παΐσιος ήταν πόρνος. Το είπα μια φορά και παρεξηγήθηκα αυτό. Και θα βρουν κανένα προφυλακτικό. Και καλά θα είναι να μείνει γεμάτο μέσα. Και θα σας το βάλουν να το προσκυνήσετε, γιατί είναι αργά τα έργα τους και αργή η πίστη σας
που είναι λόγος η πίστη σας. Ξεκάθαρα σας το λέω. Το είπα μια μέρα ότι θα σας βάλω και καπότες, το είπα και κριτικά αυτό. Για να ταράξω τα νερά μιας ψυχής που παρεξηγήθηκα. Είναι ικανοί, τόσο σκοτεινή είναι, να σου φέρουν μια καπότα, έτσι λέγεται εδώ στην Κρήτη, δεν ξέρω πώς τη λέτε εσείς, ένα προφυλακτικό του Παϊσίου, να το προσκυνήσεις. Αλλά ο Παΐσιος δεν είναι πόρνος. Ο Παΐσιος έκανε προσωπικό αγώνα. Και πας και τον προσκυνάς. Δες τώρα πόσο αργό είναι το σύστημα και πόσο αργό σε κάνει. Ο Παΐσιος είναι μια ψυχή, αν και αλλάζουν τώρα θέμα, αλλά όλα είναι μέσα σε όλα. Και σας δίνω τις διαστρεβλώσεις και δεν είναι σχρά αυτά που λέω. Την αλήθεια λέω. Σε αυτό το σημείο έχουμε φτάσει. Ο Παΐσιος είναι μια οντότητα η οποία ενσαρκώθηκε μέσα σε ένα σύστημα και ακολούθησε πιστά το σύστημα χωρίς να το ακολουθήσει. Τι γίνεται λοιπόν? Αφού ενσαρκώθηκε σε ένα σύστημα, άρχισε να αποκόπτει τον εαυτό του και να μην γίνεται ένας με το Matrix μέσα από τα εργαλεία του συστήματος που είχε ενσαρκωθεί. Είμαι κατανοητός και απλός? Είσαι. Σας ευχαριστώ. Τι έκανε λοιπόν αυτός? Δίδαξε, αν δείτε την ταινία του, η ταινία του είναι τρομερή και φοβερή. Όταν όμως τη δουν οι άνθρωποι, πάνε και προσκυνούν τον Παΐσιο και δεν παίρνουν τα βαθύτερα νοήματα. Όλη η περιπέτεια στην υπέροχη ταινία του Παϊσίου δείχνει ότι ο Παΐσιος με τη ζωή του προσπαθεί να μιμηθεί το Χριστό, ο οποίος δεν ήταν δεμένος με το Matrix. Είχε αγάπη, υπομονή και πίστη. Και τι γίνεται, σου λέει το σύστημα? Τώρα θα τους βάλω εγώ να πηγαίνουν να προσκυνούν μετά την ταινία τον Παΐσιο, να ζητάνε έλεος από τον Παΐσιο και όχι από την πηγή του Ιησού Χριστό. Ενώ ο Παΐσιος μελετούσε τα Ευαγγέλια, όλος ο κόσμος θα μελετήσει τι είπε ο Παΐσιος. Και ο Παΐσιος εντωμεταξύ με τη ζωή του, ακόμα και στην υπέροχη αυτή ταινία, είναι υπέροχη αυτή, είναι η αλήθεια, τι σου λέει? Πάνε να τον προσκυνήσουν και τραβάει το χέρι του συνεχώς ο Παΐσιος. Άρα σου δηλώνει ότι μη με προσκυνάς. Θα μου πεις ο Παΐσιος ο ίδιος προσκυνούσε εικόνες, Αντώνη. Ο Παΐσιος, είπα, ενσαρκώθηκε σε ένα σύστημα που ακολούθησε το σύστημα και με τα εργαλεία αυτά που πήρε σηκώθηκε και έφυγε. Τι θέλω να πω με αυτό? Υπάρχει αντίστοιχος Παΐσιος στην Καθολική Εκκλησία που συμβαίνει το ίδιο. Υπάρχει αντίστοιχος Παΐσιος και Παϊσία στο Βιετνάμ, στην Κίνα, στην Ιαπωνία. Κάθε λοιπόν ψυχή, για να μάθετε το ολοκληρωμένο σχέδιο, επειδή ο Θεός μαζεύει τα παιδάκια του, τι κάνουν? Επειδή υπάρχουν πολλά παιδάκια σκόρπια εδώ και εκεί σε συστήματα, έρχονται φωτεινές ψυχές μέσα στα συστήματα, μέσα στην καρδιά των συστημάτων. Π.χ. ο Παΐσιος μπήκε μέσα στην καρδιά της Ορθοδοξίας και πολεμήθηκε την Ορθοδοξία. Τον λέγανε αιρετικό στην αρχή. Δεν τα ξέρετε αυτά, δεν ενδιαφέρεστε να τα μάθετε. Έτσι. Σου δείχνει έναν τρόπο ζωής για να φτάσεις στον Χριστό. Το σύστημα βέβαια εννοείται, του σκότου σε βάζει να πλησιάσει τον Παΐσιο αντί για τον Χριστό. Ενώ ο Παΐσιος σου λέει πήγαινε Χριστό τρόπο ζωής, Χριστός τρόπο σκέψης. Βλέπετε ότι ξεκλείωσε το Matrix και διάβαζε τις σκέψεις και έβλεπε από εδώ και έβλεπε από εκεί. Είναι πράγματα γνωστά προς εμένα. Αυτό το πράγμα σου λέει ότι μπορείς να το κάνεις ο Παΐσιος. Γιατί το έκανε ο Χριστός και ήθελε να μοιάζει στον Χριστό. Αντίστοιχα δε κατεβαίνουν ψυχές σε άλλα, ας πούμε σε Ευαγγελικούς, σε Προτεστάντες, σε Καθολικούς, σε από εδώ, από εκεί, μάου. Και τι γίνεται λοιπόν εκεί πέρα? Δουλεύουν σαν παραδείγματα για να κάνουν ακόμα ένα βήμα επιστήμη. Δεν μπορούν βέβαια να απεγκλωβιστούν, γιατί φροντίζουν τα συστήματα να διαστρεβλώνουν την κατάσταση και να προσκολούν τους κοιμισμένους πάνω στα πρόσωπα τα οποία έχουν να παίξουν ένα ρόλο για να ξυπνήσεις. Άρα ο μεγαλοδύναμος Θεός χειρίζεται τα πάντα, αφού παντού υπάρχουν ανθρώποι, και προσπαθεί να τραβήξει το ενδιαφέρον για μια πιο πνευματική ζωή. Έτσι λέει, πήγαινε Αντώνη κάτω, και λέω εγώ θέλω να πάω κάτω. Πήγαινε Αντώνη κάτω μέχρι να ολοκληρώσει το έργο σου, γιατί είναι κάποιοι που δεν γουστάρουν να πάνε στην εκκλησία, θέλουν να κάτσουν σήμερα το βράδυ στο ίντερνετ. Ας πάρουμε μερικούς. Και από το ίντερνετ, το YouTube. Τόσο ωραίος είναι ο Θεός και καλός. Τόσο καλός και ωραίος. Αλλά έρχονται τα συστήματα, διέρη και βασίλευε, προσκολήσουν στον κάθε Άγιο της κάθε περιοχής του πλανήτη. Και μην δεις πώς αυτός έγινε Άγιος.
Ναι, αυτό ακριβώς το πράγμα συμβαίνει. Προσκολήσου στην Αγία Γραφή, βγες έξω να λες ότι την ερμηνεύεις καλύτερα από όλους, κάνε και μερικούς προσήλυτους, βρε όλα να τα ξέρεις απ' έξω, φύγε δεν σε γνωρίζω. Γιατί η καρδιά σου δεν έχει ενεργούς λόγους. Και έτσι πέφτεις στους αργούς λόγους που θα μιλήσουν οι άνθρωποι, μένεις στους αργούς λόγους που μιλούν οι άνθρωποι και μιλάς και εσύ σαν άνθρωπος με όλα αυτά και θα λογοδοτήσεις κατά την ημέρα της κρίσης. Και η κρίση έρχεται κάθε φορά που θα φύγεις μετά από αυτό το σώμα, θα έρθει η κρίση. Επειδή στο 37 στίχο, από τα λόγια σου θα δικαιωθείς και από τα λόγια σου θα κατακριθείς. Ποια λόγια? Το μπύρι που λες, ο Χριστός είναι αγάπη. Χεστήκαμε, το λένε όλοι. Το 99% το λένε και μα το λένε. Οι λόγοι που ενεργούν είναι ενεργοί. Όχι να τιμάς με τα λόγια. Ξέρεις τι σημαίνει τιμή με τα λόγια? Να κάνεις ότι λες ενεργούς λόγους χωρίς να ενεργοποιούνται μέσα σου. Και λες ενεργούς λόγους ανενεργούς. Αργούς. Είναι αργοί για σένα. Εσύ τους βάζεις σε καθυστέρηση. Πατάς στο play, πάει αργά η κασέτα. Καταλαβαίνεις πως λειτουργεί το σύστημα της κρίσης και τη δύναμη των λόγων. Γιατί σε βάζουν όλοι να είσαι αργόλογος. Πάμε στον Παΐσιο. 35 προσευχές στο μνήμα του Παΐσιου. Αργός λόγος. Και πιστεύεις εσύ να πεις κάτι αργό. Τι καιρό θα κάνει αύριο? Αυτό δεν είναι αργό. Ή να πεις άντε ρε βλάκα. Α, μιλάς αργά. Αργός λόγος. Θα δώσεις λόγο. Και ο ίδιος ο Χριστός τους λέει μωρούς και τυφλούς. Μωρούς. Και αλλού λέει ότι μωρός καταδικάζεσαι. άμα πεις κάποιον μωρό, και ο ίδιος σου λέει μωρούς και τυφλούς. Έχετε μπερδέψει μερικά πράγματα και δεν φταίτε εσείς τόσο όσο είναι και οι άλλοι από πίσω, αλλά σήμερα που τα γνωρίζετε φταίτε. Γιατί πρέπει να τα απαλλαχθείτε. Δείτε την ενέργεια των λόγων και ξυπνήστε. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Για να κλείνουμε το αισχρό ζήτημα του σκότους που έχει ανοίξει και σας δημιουργεί αργολογία μέσα στο νου σας από τα ιερατεία και το πιπίλισμα. Το πιπίλισμα αιώνων. Πάμε στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο 47 στίχο να δείτε τι λέει ο ίδιος ο Ιησούς. Να δείτε τι λέει. Και αν κάποιος ακούει τα λόγια μου και δεν πιστέψει, εγώ δεν τον κρίνω. Τελειώσαμε. Ποτέ δεν θα κρίνει ο Θεός. Αυτό που λέει, μα θα βάλει τα ρίφια αριστερά και τα πρόβατα δεξιά. Αυτό είναι πνευματική κατάσταση την οποία εσύ πας μόνος σου. Τα είχα πει παλιά και τοποθετείς. Εσύ παίρνεις τη μορφή ή του αρνιού θα πάρεις ή του ριφιού που λέμε στην Κρήτη. Ή θα γίνεις πρόβατο, προβατομούρης, πνευματικά μιλάμε, ή θα γίνεις κατσικομούρης. Διαλέγεις και παίρνεις. Ο Χριστός ήταν ο αμνός. Θα γίνεις αμνός. Να κάτσεις δεξιά. Δεξιόστροφη στροφή κεφάλου, νόησης, θα θυμάστε που τα είπα. Ενεργειακά κέντρα ισορροπημένα δεξιόστροφα, θυμάστε που τα είπα. Γνώση που απελευθερώνει, θυμάστε που την είπα. Δεν σας κρίνει ο Χριστός. Α, τα λόγια σας κρίνεστε, είπα πριν. Τις ενέργειες. Και αν κάποιος ακούσει, πάλι μιλάμε τα λόγια μου, τον λόγο μου, πάλι μιλάμε για λόγο, πάλι για ενέργειες. Και δεν πιστέψει, εγώ δεν τον κρίνω. Επειδή δεν ήρθα για να κρίνω, λέει, τον κόσμο, αλλά για να σώσω τον κόσμο. Παρερμηνίες τρελές, δεν ξέρω πότε, πόσα βίντεο να κάνω και πόσα χρόνια να ζήσω για να σας λέω και να πω όλη τη γραφή και να ερμηνεύσω τα σφάλματα του σκότους. Γιατί αυτό κάνω. Ξεμπροσιάζω το σκοτάδι που σας λέει ψέματα. Γιατί δεν πάτε και εσείς να διαβάσετε. Σας τα δίνω. Πηγαίνετε να μην είμαι ψεύτης. Εγώ ψέματα δεν λέω σε κανέναν. Δεν κρίνω επειδή δεν ήρθα για να κρίνω τον κόσμο, αλλά για να σώσω τον κόσμο. Εκείνος που αθετεί εμένα και δεν δέχεται τα λόγια μου, έχει αυτόν που τον κρίνει. Ο λόγος που μίλησα, εκείνος θα τον κρίνει κατά την έσχατη ημέρα. Και έσχατη δεν ξέρεις ποτέ είναι, για τον καθένα είναι διαφορετική έσχατη ημέρα. Λοιπόν, τι θέλει να πει εδώ. Είμαστε όλοι στο σκοτάδι. Να, τώρα που κάνω το βίντεο είναι νύχτα. Έξω. Δεν υπάρχει ένας να δώσει ένα φακό, ρε φίλε. Και έρχομαι και λέω, σας χαρίζω φακό, σας χαρίζω φακό. Ελάτε, πιστέψτε ότι κρατώ φακό. Α, μην πάτε, λένε οι σκοτεινοί. Μην πάτε. Αυτός είναι λαοπλάνος, αιρετικός, μην πάτε. Ελάτε στην αλήθεια μας, στην αλήθεια μας. Αν δεν είσαι θεατρίνος, δεν είσαι πνευματικός. Ελάτε στην αλήθεια μας.
Αφήστε το ερωτικό να αλλάζει τη φωνή του. Μόνο τα δαιμόνια αλλάζουν τη φωνή. Μόνο αυτά μπορούν να το κάνουν. Εμείς αδελφοί είμεθα πνευματικοί στα λόγια και στα έργα. Δεν παραποιούμε τη φωνή μας. Η φωνή μας σίγουρα είναι γλυκή. Τέτοια γλυκιά φωνή ούτε η μάλα που νουρίζει το παιδί. Γιατί ο λίδαργος που σας ρίχνουμε έχει την ευλογία του Πνεύματος του Αγίου. Αμήν. Τέκνο μου, θα νηστέψεις στο λάδι και θα φας την ελιά. Έλα να δηλήσω με τον κόνοπα και να καταπιούμε την κάμιλο. Και λένε λοιπόν αυτοί, μην πάτε ερετικός, βλασθήμα, βλασθήμα, βλασθήμα. Βλάστημος δηλαδή, βλάστημος. Α, είπε ότι είναι Υιός του Θεού, εχοιστής, βλασθήμα. Συγχωρεί αμαρτίες. Γιατί να πάρει, και εσύ θα συγχωρείς αμαρτίες. Γιατί δεν τις πάρεις πάνω σου, το άλλο είναι τις αμαρτίες. Όσοι πιστεύουν λοιπόν στα λόγια λέει εδώ και σπάσουν τα κουκούλια και βγουν και τα σώματα της κάμπιας, θα πάνε να πάρουν το φακό και να βέξουν. Όταν όμως ανάψουν οι φακοί και φέξουν το μονοπάτι, αυτοί που θα μείνουν πίσω, που με την ελεύθερη τους βούληση δεν δέχτηκαν, αλλά και οι άλλοι που πίεζαν για να μην δεχτούν, οι άλλοι κοιμισμένοι, οι ασυνείδητοι, αλλά και οι ευσυνείδητοι σκοτεινοί που πίεζαν τους ασυνείδητους για να τους κρατήσουν μέσα στον κόσμο του κακού, του σκότους, εκείνοι κρίνονται που θα μείνουν στο σκοτάδι τη βλή. Μόνοι τους. Οι άλλοι γιατί δεν κρίνονται? Γιατί άναψαν το φακό, ξεστραβώθηκαν και περπάτησαν. Δωρεάν δόθηκε ο φακός. Εγώ κρατώ φακό στο χέρι μου. Σας τον δίδω, πάρτε το φακό αν θέλετε. Έχω τελείωτους πολλούς φακούς. Πάρτε τους φακούς, φέξτε. Η κρίση θα έρθει σε αυτόν που αποφάσισε από μόνος σου να μην πάρει το φακό να φέξει και να βγει από τα φαράγγια μέσα. Στην κορφή του βουνού μπας καταλάβει που βρίσκεται. Μέσα στη γεωγραφία του σύμπαντος, επιτέλους. Δεν έχεις βρε μπουντάλα πηξίδα μέσα σε αυτόν τον κόσμο που χάθηκες. Πάρε ένα φακό να βρεις το ανηφορικό μονοπάτι, να βγεις ψηλά, να δεις τον ορίζοντα που είναι η θάλασσα, που έχει ποτάμι να το ακολουθήσεις. Τέλος πάντων που βρίσκεσαι, προς ανατολή σου. Εκείνος που αθετεί εμένα και δεν δέχεται τα λόγια μου, έχει αυτό που τον κρίνει, το λόγο, το φακό. Ο φακός σε κρίνει. Ο ίδιος που έδειξε τον δρόμο στους άλλους, ο φακός που δεν είναι στα χέρια σου έτσι αργόλογος, σε έκρινε. Αφού ένας πήγε ψηλά και όλος χαμηλά, φάνηκε διαφορά. Κάποιοι φύγανε από το σκοτάδι του φαραγγιού. Τώρα είδαμε τη διαφορά γιατί προχώρησαν κάποιοι. Κάποτε ναι μεν δεν υπήρχε, τώρα κρίθηκες. Ο άριστος μαθητής κρίνει τον άλλο που πήρε χαμηλότερο βαθμό. Άμα βάλουμε τους ελέγχους δίπλα-δίπλα, έτσι γίνεται η κρίση. Δεν πάει κανείς Χριστός να κρίνει κανέναν. Δείτε τι ψέματα σας λένε. Ανοίξουν μηνύματα από εδώ, θα σηκωθεί μαρμαρωμένος βασιλιάς. Πάμε παρακάτω να δούμε την ενέργεια του λόγου και τη δύναμη. Είναι σημαντικά πράγματα για να προχωρήσετε. Επιστολή προς Εβραίους, 4ο κεφάλαιο, 12ο στίχος, λέει το εξής και το διευκρινίζει. Επειδή ο λόγος του Θεού είναι ζωντανός, άρα ενεργός. Πρόσεξε λοιπόν τι σκέφτεσαι. Όταν λέμε ο λόγος, πρόσεξε τι σκέφτεσαι. Η σκέψη σου θα δημιουργήσει το μέλλον σου. Okay. Το σύλλαβε η ύπαρξή σου αυτό. Αυτό σου λέει. Αυτό που σκέφτεσαι θα το υλοποιήσεις. Αν είσαι αργόλογος θα κρυθείς. Αν είσαι καταδειπτικός θα ζεις καταδειπτικές ημέρες εκεί έξω. Πρόσεξε τι ακούς και τι βάζεις μέσα σου. Θα τα δούμε παρακάτω. Επειδή ο λόγος του Θεού είναι ζωντανός και ενεργός. Βλέπεις ότι είναι ενεργός. Ενέργειες. Και κοφτερότερος περισσότερο από κάθε διοικοπή μαχαίρα και εισχωρεί βαθιά μέχρι διαίρεση και της ψυχής και του πνεύματος, μέχρι τους συνδέσμους και τους μυελούς και διευρύνει τους συλλογισμούς και τις έννοιες της καρδιάς. Και κανένα κτίσμα δεν είναι αφανές μπροστά του, αλλά όλα είναι γυμνά και εκτεθειμένα στα μάτια του, προς τον οποίο έχουμε να δώσουμε λόγο. Ο λόγος, όταν έχουμε το φως εκεί και φωτίζει το λόγο, είναι σαν δικό μαχαίρι. Γιατί τι κάνει? Φαντάσου δύο χωριά.
Στο ένα η ΔΕΗ έχει πάει το φως και στο άλλο το διπλανό χωριό δεν έχει πάει το φως. Σε αυτό που πήγε το φως, ας πούμε ότι το φως, ο ηλεκτρισμός είναι ο λόγος. Και στη μέση φυσικά υπάρχει ένα μονοπάτι που χωρίζει αυτά τα δύο χωριά. Πώς το διακρίνεις ότι υπάρχει ένα μονοπάτι που χωρίζει τα χωριά? Μόλις βγεις εσύ πιο ψηλά και έχεις τα δύο χωριά από κάτω σου, καταλαβαίνεις ότι κάποιο κενό υπάρχει στη μέση, δίστομη μάχαιρα, που τι κάνει? Κόβει τα δύο. Βλέπεις από το ένα μάτι ένα σκοτεινό χωριό και τον άλλο ένα φωτεινό χωριό. Πώς έγινε η κρίση αυτή? Επειδή φωτίστηκε το ένα χωριό, κρίθηκε το άλλο ότι είναι σκοτεινό. Και ο παρατηρητής τι κάνει? Ο παρατηρητής έχει όλη την εικόνα της αλήθειας των καταστάσεων και λέγεται κριτής. Ο υψηλότερος που κάθεται πάνω μπορεί να καταλάβει τους από κάτω ποιοι είναι φωτεινοί και ποιοι σκοτεινοί. Και σας πληροφορώ ότι θα φτάσει η μέρα που θα κατανοείτε πολύ εύκολα τι είναι σκοτεινό και τι φωτεινό. Εντάξει, γιατί υπάρχει τρομερό δούλεμα. Πρόσεξε, γιατί ο λόγος του Θεού είναι ζωντανός και ενεργός. Πρόσεξε, γιατί μόλις φανερωθεί ο καλός μαθητής που είναι ο Χριστός, αυτόματα φανερώνονται όλοι οι άλλοι που δεν θέλουν να προκόψουν, να ανάψουν το φως, αλλά θέλουν να βαράνε τους άλλους, τι? Μέσα στο σκοτάδι. Πάμε παρακάτω, να δούμε τη δύναμη και την ενέργεια του λόγου, την ενέργεια. Και ενεργεί στη ζωή σου. Και με αυτόν σε αμαγεύουν. Και με αυτόν σε πλανεύουν. Και με αυτόν σε καταθλίβουν. Και με αυτόν σε δεσμεύουν. Και με αυτόν αυτοκτονείς. Γιατί είσαι νεκρός ζωντανός. Και αυτά είναι οι λόγοι, οι αργοί που σου φορτώνει με πόνο και πίεση το σύστημα. Με ψεύτικες ελπίδες και βλακίες. Πάμε να δούμε. Ο λόγος λοιπόν έχει δύναμη και ενέργεια. Κάτι που τώρα μου ήρθε στο μυαλό. Να σου πω κάτι χαζό που είναι αργός λόγος. Αφού πώς θα πληρώσουμε τη ΔΕΗ που είχε ανέβει κιλοβατόρα 0,00000 cents του cents. Αυτό ο φόβος είναι αργός λόγος. Αυτός ο λόγος και η μέριμνα είναι αργοί λόγοι. Και κρίνεσαι. Ήδη έχεις κριθεί ένας καταθλιπτικός φοβητσιάρης. Όσο πιο φοβισμένος και καταθλιπτικός με αργούς λόγους που σου φορτώνουνε, μάντεψε. Τόσο πιο διαχειρίσιμος. Μάλιστα. Δεν πρόκειται πεταλούδα ποτέ να πάει στον ήλιο. Το μόνο που σου δίνουν κάτι ψεύτικες γνώσεις για να πας γρήγορα στον ήλιο με κέρνα φτερά, οι γνώσεις του κόσμου κέρνο φτερό είναι. Και μια στιγμή θα δείτε πολλές ικαρίες από κάτω. Έχει γεμίσει ικαρίες η θάλασσα του ουρανού. Πολλές ικαρίες. Πάμε στον Ισαΐα λοιπόν, σας είπα 55 και 11 στίχο. Έτσι θα είναι και ο λόγος μου που βγαίνει από το στόμα μου. Δεν θα γυρίσει σε μένα αδιανός, αλλά θα εκτελέσει το θέλημά μου και θα υποδοθεί σε ό,τι τον αποστείλω. Τι είπε? Σας το διάβασε κάποιος? Πείτε μου, σας το έχει πει κάποιος αυτό το πράγμα? Αλλά κάποιες ομάδες το έχουν συλλάβει αυτό και εγώ θα σας πω ποιες είναι. Αυτές οι ομάδες, τα συνέδρια που πάτε και πληρώνετε, θετικής ενέργειας και αυτό, έχουν καταλάβει ότι ο λόγος όπου πάει, σκέψου θετικά και όλα αυτά, γεννάει. Και η παράδοση του κόσμου λέει μη γέννητο όταν σκεφτούμε κάτι κακό, γιατί έχουν καταλάβει και αυτοί ότι γεννάει ο λόγος, αλλά ενώ το έχουμε καταλάβει δεν έχουν καταλάβει τίποτα. Και ενώ πάμε να προσεγγίσουμε το λόγο όλη την ύλη, φύνουμε το πνεύμα και ατροφή. Άλλο σκότος. Ακούστε λοιπόν να είστε ευσυνείδητοι σε αυτό. Εδώ είπε ότι έτσι θα είναι και ο λόγος μου που βγαίνει από το στόμα μου. Δεν θα γυρίσει σε μένα αδιανός. Άρα είτε αρνητικό είτε θετικό σε σένα θα γυρίσει αυτό που θα υλοποιήσεις. Τι κάνει λοιπόν το μάτριξη σκοτεινή? Σου λένε αρνητικά πράγματα. Σε προγραμματίζουν σε μουσικές και θεατρικά έργα. Οι καλλιτέχνες του σκότους, έτσι ώστε να παράγεται σκέψη, που η σκέψη είναι λόγος. Τέτοιου είδους σκέψη και λόγο, αργό δηλαδή αρνητικό, ώστε να έρχονται αρνητικά γεγονότα στη ζωή σας? Ναι ή όχι? Όταν το σύστημα σου δίνει λάθος τη βάφτιση, με αργούς λόγους, δηλαδή ερμηνείες, τρόπος πνευματικότητας, αργός τρόπος σκέψης, η Θεία Κοινωνία και η συγχωρητικότητα, με μαγείες και μαγκανίες και μυστήρια.
και δεν υπάρχει η αλήθεια του Θεού. Βέβαια δεν είσαι δεμένος και θα έλξεις με την πίστη σου την αδράνεια, τον ύπνο. Βρε σκεπάσματα έχετε έλξει και έχετε βάλει ένα σωρό σκεπάσματα ύπνου και φοβάσαι να βγείτε μήπως και κρυώσετε κάτω από τα σκεπάσματα. Ξέρεις να βγεις νέα γνώση και έξω σαν χιόνι που μαστίζει το δέρμα είναι. Έτσι την νιώθετε, την αληθινή λευκή αγία γνώση. Να κάτσω κάτω από τα σκεπάσματα που με βολεύουν. Τα αργά σκεπάσματα των Αγίων Παπούλιδων και Λόγων που υπάρχουν τόσα χρόνια. Μήπως και τα σκεπάσματα και φανώ και εγωιστής κιόλας, και σηκώσω μπαϊράκι, και φάω και καμία τιμωρία. Μωρέ, όλα με βολεύουν να κοιμάμαι. Εγώ πράττω αυτά που είναι να πράττω. Εντάξει, όλα καλά. Κοινώνησα και σήμερα, τώρα που πλησιάζει Πάσχα, μια χαρά είμαστε. Και δύο τρομάρες. Και λέει, έτσι θα είναι και ο λόγος μου που βγαίνει το στόμα μου, δεν θα γυρίσει σε μένα αδιανός. Ποτέ δεν γυρίζει αδιανό αυτό που σκέφτεστε. Αν δεν σας αρέσει η ζωή σας, λέει εδώ, άλλαξε τον τρόπο που σκέφτεσαι. Εάν θεωρείς ότι είσαι τυφλός και τα πάντα τρέχουν και σε ακολουθείς σαν ζωντόβολο, άλλαξε τον τρόπο που σκέφτεσαι. Ποιος όμως το έκανε αυτό τόσα χρόνια, να σκέφτεσαι με τον τρόπο που σκέφτεσαι? Η οικογένεια που σου λέγα, το σύστημα, ο παππούλης της εκκλησίας, του δόγματος, του κόμματος, ο πνευματικός, ο γείτονας, το θρησκευτικό πολιτικό σύστημα, οι αναλύσεις των αναλύσεων, τα όνειρα, τα οράματα, όλοι μαζί. Και όλα μαζί για σένα δουλεύουν ώστε να μείνεις κοιμήσαγκας, αργός, και ο λόγος σου να είναι πάντα αργός, κοιμισμένος, για να φέρνει κοιμισμένα πράγματα στη ζωή σου. Φοβισμένα και δειλά. Αλλά θα εκτελέσει το θέλημά μου και θα ευοδοθεί σε ό,τι τον αποστείλω. Ο λόγος λοιπόν, ο τρόπος που σκέφτεσαι, ό,τι και να κάνεις, θα εκτελέσει στον κόσμο της ύλης. Η σκέψη γεννά ύλη, σου είπε. Είτε το δέχεσαι είτε όχι. Εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ που έκατες και με άκουσες και με άντεξες μέχρι αυτή τη στιγμή. Πάμε λίγο σύντομα να κλείσουμε. Παροιμίες 18 και 21. Ο θάνατος και η ζωή είναι στο χέρι της γλώσσας και εκείνοι που την αγαπούν θα φάνε από τους καρπούς της. Άκουσες τι είπε? Ο θάνατος και η ζωή. Είτε έλξεις σκοτάδι όπως σου λένε, είτε φως. Η έλξη αυτή προέρχεται από τη γλώσσα. Όχι αυτή. Αυτή πολύ μεταμιλάει. Από μέσα από την καθημερινές σου σκέψεις. Γι' αυτό πασχίζουν άπαντες να έχεις καταθλιπτικές, άρρωστες, φοβισμένες, δειλές σκέψεις. Για να σε κακομοίρεις, να σε τριγούνε. Ο θάνατος και η ζωή. Να η κρίση. Τι κάνει λοιπόν ο καθένας? Κρίνεται σύμφωνα με τα έργα του. Ποια είναι τα έργα του? Οι λόγοι. Είναι αργοί ή είναι ενεργοί και ζωντανοί? Εντάξει. Έτσι είναι και η Δευτέρα Παρουσία και η κρίση. Ο καθένας κρίνεται μόνος του. Ο Θεός δεν κρίνει κανέναν. Αυτά είναι μπαρουφολογίες, αναλύσεις που δεν μπορούν να αναλύσουν τα Ευαγγέλια. Γιατί έχουν κέρνα φτερά. Θάνατος και ζωή είναι στο χέρι της γλώσσας και εκείνοι που την αγαπούν θα φάνε από τους καρπούς της. Για να δούμε λοιπόν. Αγαπάς τη γλώσσα? Ωραία. Άντε να δούμε τώρα. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις και οι σκοτεινοί αγαπούν το σκοτάδι και οι φωτεινοί το φως. Άντε τώρα να δούμε. Τι αγαπάς εσύ? Από τα αποτελέσματά σου βλέπουμε τι αγάπησες. Το σκότος ή την καλή γλώσσα αγάπησες? Την καλή νόηση ή την κακή? Αγάπησες το να σε ρίχνουν σε μια θετική παγίδα, να έλκεις τα πάντα εκτός την ουρανίου βασιλεία, ή πας με μια σειρά πραγμάτων? Αιτείτε την ουρανίου βασιλεία με όλους τους ενεργούς λόγους τους Αγίους, να έχετε ευγνωμοσύνη και τα έλπισης. Βρε και τους χυμισμένους στην ψυχή, βρε και τους διαόλους και τους εξωγήινους να τους βλέπετε από απόσταση, και τους Αγίους να τους βλέπετε από απόσταση χωρίς να τους κρίνετε. Και πείτε, είναι μέρος της δημιουργίας, εγώ οφείλω να έχω αγάπη για όλη τη δημιουργία και την κρίση του καθένα κάνει μόνο στο κεφάλι του. Αυτός είναι ο τρόπος σκέψης για να νικήσεις το μάτριξ, να αποδεσμευτείς. Εντάξει, εσύ αν δεν σπάσεις τις αλυσίδες σου, εσύ είσαι ο Προμηθέας, ο αητός, για να στα πω κι αλλιώς, ο αητός είναι το πιπίλισμα που σου τρώει το σκότι.
για να μην επεξεργαστείς όλες τις ενέργειες και απεγκλωβιστείς. Γιατί αν κάποιος δεν κατεβαίνει στο σκότι σου και έχεις ενεργές όλες τις δυνατότητες, δεν μπορεί να σταθείς για τη λυσίδα. Άρα στέλνουμε τον αητό, τρώει το σκότι, δεν μπορούμε να μετατρέψουμε τις πληροφορίες και να τις επεξεργαστούμε για να βγάλουμε το σωστό αποτέλεσμα. Πολύ ωραίο θόλωμα και μένεις στον Κάφκασο εκεί δεμένος και 3 πουλάκια πέρασαν και του λέγαν στο χάσου, κρίμα. Στα πίσω χρόνια τα παλιά που φωτιά δεν είχε και ο κόσμος στις βαθιές σπηλιές τα λέтрη δεν κατήχε. Εντάξει. Λοιπόν, άκουσέ με. Εάν δεν πάρεις τις πληροφορίες να γίνεις Ηρακλής, να πάει να λύσεις τον Προμηθέα που έχει τη φωτιά μέσα του, εκεί θα κάτσει ο Προμηθέας. Και μη μου λέτε ότι εγώ δεν μιλώ για τη μαμά Ελλάδα, το πνεύμα το ελληνικό, γιατί έχω βίντεο. Πήγαινε, ξεστραβωθείτε, αλλά NPCs είστε. Δεν με ενδιαφέρει, δεν νιώθω καμία κακία για εσάς. Δεν θα νιώθετε κακία για τον διάβολο, για κανέναν. Είδατε τον Χριστό, νιώθει κακία για κάποιον. Αυτός που έχει την κακία ενεργεί αργά και μόνο σου πληρώνεται με το νόμισμα της κολάσεως. Λοιπόν, και κλείνουμε με Ρωμαίους 10 και 17 στίχο. Εδώ λέει το εξής πολύ σοβαρό. Επομένως η πίστη είναι διαμέσω της ακοής, η δε ακοή διαμέσω του Λόγου του Θεού. Αν εσύ σήμερα πιστεύεις, ναι, γιατί με άκουσες και αφήστε τις φωνηριές, άφησε Αντώνη το Θεό να μιλήσει στις καρδιές των ανθρώπων στα πρόβατά του, γιατί δεν είναι από εσάς, πιστεύω ότι είστε καλοί άνθρωποι, αλλά είναι από το σκοτάδι. Γιατί αν γυρίσει το μάτι μου, μπορώ να πω ότι είστε και ευσυνείδητα σκοτεινά όντα. Αλλά εγώ λέω, θα φανεί στο μέλλον ότι είστε ψυχές που δεν καταλάβετε τι είπε. Απλά όπως ο Απόστολος Πέτρος, ο διάβολος μίλησε από μέσα του, έτσι πιστεύω αδελφή ψυχή μου, ότι ο διάβολος μίλησε από μέσα σου. Και σου λέω, αυτά τα άσε να μιλήσουν οι ειδικοί και άσε να μιλήσει ο Θεός στην καρδιά του καθενός, δεν υπάρχουν. Ο Θεός στέλνει τους ανθρώπους του, και το λέει εδώ μέσα, και δημιουργούν πίστη υγιή. Εγώ προσπαθώ να σας μιλήσω μία πίστη μέσα στη γνώση. Όχι προσπαθώ να σας δημιουργήσω μία πίστη, να το πω καλύτερα, γιατί εγώ δεν είμαι δάσκαλος και προφήτης, αλλά ούτε και μαθητής του Χριστού απεσταλμένος ούτε τίποτα. Είμαι ο Κύριος τίποτα. Είμαι ο Κύριος κανένας. Είμαι άνεμος ούτης, ο άλλος ασεαυτός. Τα έχω ξαναπεί. Εδώ λέει ότι η πίστη, εγώ τι κάνω, σας δίνω πληροφορίες για να δημιουργήσετε πίστη. Άλλοι, ανάλογα την προαίρεση της καρδιάς σας, ανάλογα δηλαδή το δοχείο που τι ποιότητα είναι, άλλο δοχείο έχει και ένα κόφτη από κάτω, λέγεται multi, το multi δοχείο έχει και θα πολτοποιήσει το λόγο μου. Θα κάνει κρέμα. Άλλος μπορεί να έχει ακαθαρσίες μέσα και μόλις πέσει ο λόγος μου να μολυνθεί ο λόγος μου και να το μετατρέψει όπως γουστάρει, φανατικά. Σύμφωνα με τα σκατά που είχε μέσα του θα σκατώσει το λόγο. Θα τον σκατώσει, το καταλαβαίνεις σου λέω, και θα τον κάνει αργό. Ενώ δεν είναι αργός, είναι ενεργός. Αλλά ανάλογα το σκεύος που πέφτει, εάν έχει τώρα ένα λευκό δωμάτιο είναι το σκεύος σου. Ένα λευκό δοχείο και αντανακλά ξανά πίσω το λευκό, πολύ ωραία. Άλλα δοχεία είναι μαύρα μέσα και όσο και να ρίξεις δεν πάει κάπου το φως. Δεν πέφτει, δεν δείχνει τίποτα. Άρα εγώ σας δίνω εργαλεία φωτεινά, αυτά θα λάμψουν ανάλογα μέσα σας ή σας δίνω είδωρ καθαρό, άλλοι θα το μολύνετε με κάτουρα και βρωμιές, άλλων τα δοχεία είναι καθαρά, θα δεχτούν το λόγο. Εγώ σας δίνω τροφή, ψωμί, ωραίο, άλλοι θα το διαμελήσουν και θα το σκοτώσουν, άλλοι μπορούν να το διατηρήσουν κάπως καλύτερα. Και να το παίρνουν σιγά σιγά σε δόσεις μέχρι να το κατανοήσουν. Ο καθένας ό,τι σκατά θέλει είναι σε αυτόν τον πλανήτη. Άλλος είναι σκατό, άλλος είναι σκατό πασπαλισμένο με ζάχαρη αλήθειας, άλλος είναι χρυσός, άλλος είναι σμαράγδι, άλλος ρουμπίνι, άλλος είναι λεκάνι, άλλος είναι δεν ξέρω, ο καθένας είναι ό,τι θέλει να είναι. Ό,τι είναι το μυαλό του, παρομοιάζει το και με κάτι πάνω από τη γη. Άλλος είναι λιόζεντρα, άλλος είναι σαλαμάνδρα, του κόβεις ένα χέρι, ξαναβγάζει χέρι. Του κόβεις μια σκέψη, ξαναβγάζει σκέψη. Άλλος είναι μέδουσα, άλλος είναι
Δεν ξέρω τι είναι ο καθένας, ρε παιδιά. Άλλοι είναι όρνεα εδώ πέρα. Λοιπόν, και εδώ είναι ξεκάθαρο αυτό που είπε μόλις τώρα. Επομένως η πίστη, το εργαλείο που σου δίδω, μπαίνει διαμέσου της ακοής. Ο Θεός στέλνει τους ανθρώπους του στη γη για να μιλήσουν λόγους. Η δε ακοή διαμέσου του λόγου του Θεού. Άρα ο λόγος του Θεού, τα εργαλεία, τα φωτεινά, οι φακοί που είπαμε δίδονται από κάποιους ανθρώπους. Αφήστε τις πονηρές σκέψεις. Δεν πάει ο Θεός να μιλάει πέρα από ιδιαίτερες περιπτώσεις ντε λόγο στην καρδιά. Βάζει στους σκουφούς και στους στραβούς πρώτα έναν οδηγό απ' έξω. Μετά όταν βρεις τον δρόμο σου, όταν ο οδηγός είναι σωστός, σου λέει περπάτα και μόνος σου φίλε. Περπάτα, πάρε δύναμη, θρέψε τους πνευματικούς μη στον ποδιό σου και περπάτα. Καταλαβαίνεις τι σου λέω, αδελφέ μου και αδελφοί μου, άνθρωπε ουράνιε που ήρθες εδώ μέσα. Και δεν χρειάζεται να είσαι άλλο πια νεκρός αλλά ζωντανός. Μέσα από λοιπόν αυτή την ακοή, φρόντισε να είναι φρόνιμη η ακοή σου, αυτή η παρθένα. Μην είναι άφρον. Πάρε το λόγο, πάρε το εργαλείο και ρίξε φως στο μονοπάτι για να οδηγηθεί στο κέντρο της καρδιάς σου. Βλέπεις πόσο απλά και ωραίο το κάνω. Άρα πάντα του σου λέω ότι εσύ είσαι στη δύναμη να προχωρήσεις προς το φως. Όλοι οι άλλοι σου λένε ψέματα. Εγώ σήμερα σου λέω αλήθεια. Όλοι σου λένε ψέματα όταν είναι αντίθετα από αυτά που λέω και εγώ σου λέω αλήθεια. Και σου λέω, με συγχωρείς που φώναξα έτσι πάλι σήμερα, το κλείνουμε εδώ. Δεν υπάρχει κακία. Είναι ο τρόπος μου, ίσως αυτός ο τρόπος άρεσε και στο Θεό. Εγώ σου λέω με έχει στείλει ο Θεός. Να σου δώσω κάποια εργαλεία. Δεν σου τα επιβάλλω, κάνε ό,τι νομίζεις. Δεν είμαι δασκαλός σου, δεν είμαι κανένας, ένας περαστικός σου είμαι και φεύγω. Πέρασα και φεύγω. Άνεμος. Εντάξει, αν σε ενοχλεί η φωνή μου, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Πρέπει να έχω και κανένα ελάττωμα. Μην είμαι εδώ και τόσο τέλειος, γιατί μετά δεν με κάνει κανένας παρέα. Που είστε όλοι χάλια. Και είμαι εγώ ο καλύτερος. Καταλάβατε? Επειδή είμαι εγώ το αστέρι της φασκομηλιάς, ας έρθω λίγο πιο κάτω. Εντάξει, να φανείτε κι εσείς λίγο. Γιατί η λάμψη μου είναι τεράστια. Καταλάβατε? Γι' αυτό φωνάζω. Λοιπόν, αυτό είναι χιούμορ που κάνω. Ελπίζω πλέον να με έχετε μάθει τόσα χρόνια. Ελπίζω να με έχετε μάθει. Γιατί φανερθήκαν ανθρώποι που δεν με ξέρανε μετά από 30 χρόνια. Προχθές. Την αγάπη μου, το σεβασμό μου, προσοχή, γιατί κάθε φορά που αφυπνίζεστε, το Matrix κινείται ανάλογα για να σας κρατήσει μέσα με ερεθίσματα. Μην τσιμπάτε, απομακρυνθείτε και παρατηρήστε όλες τις πληροφορίες που σας δίδω. Ενεργοποιηθείτε, ενεργοποιηθείτε, ενεργοποιηθείτε.